Καλώς ήρθες στο Biology and Life. Είμαι η Αρετή και σήμερα θα μάθεις τι είναι η επικονίαση. Για να παρακολουθήσεις αυτό το βίντεο θα πρέπει να έχεις κατανοήσει τα μέρη από τα οποία αποτελείται το άνθος. Τον σχετικό σύνδεσμο θα τον βρεις στην περιγραφή. Η επικονίαση μπορεί να συμβεί με πολλούς τρόπους, όπως με τον άνεμο, το νερό, τα μυρμήγκια, τις πασχαλίτσες, τα κολυμπρί, τις νυχτερίδες, τους σκιούρους και τις πεταλούδες. Όμως το μεγαλύτερο ποσοστό της επικονίασης γίνεται με τις μέλισσες. Υπολογίζεται ότι οι μέλισσες είναι υπεύθυνες για το 70% της επικονίασης και γι' αυτό έχουν τεράστια σημασία τόσο για τον άνθρωπο όσο και για τη φύση. Ας δούμε την επικονίαση των φυτών που γίνεται με τα έντομα. Για να γίνει η αναπαραγωγή των ανθοφόρων φυτών, πρέπει οι αρσενικοί γαμέτες των γυρεόκοκκων να ενωθούν με τα οάρια της ζωοθήκης. Για να πραγματοποιηθεί αυτό, απαιτείται πρώτα να μεταφερθούν οι γυρεόκοκκοι από τους ανθήρες στο στίγμα του υπέρου. Αυτό ονομάζεται επικονίαση. Επομένως, η επικονίαση ορίζεται ως η απλή μεταφορά των γυρεόκοκκων από τον ανθήρα στο στίγμα. Η επικονίαση μπορεί να γίνει προς τρεις κατευθύνσεις. Από τον ανθήρα ενός άνθους προς το στίγμα του ίδιου άνθους ή προς το στίγμα ενός άλλου άνθους αλλά στο ίδιο φυτό ή προς το στίγμα ενός άνθους σε διαφορετικό φυτό. Όταν η επικονίαση γίνεται στο ίδιο φυτό, ονομάζεται αυτεπικονίαση, ενώ όταν γίνεται ανάμεσα σε δύο διαφορετικά φυτά, αποκαλείται διασταυρούμενη. Προσοχή εδώ όμως, μπορεί τα φυτά να είναι διαφορετικά, αλλά ανήκουν στο ίδιο είδος. Η διασταυρούμενη επικονίαση είναι ο πιο επιθυμητός τρόπος, επειδή παρέχει μεγαλύτερη γενετική ποικιλότητα. Αυτό εξασφαλίζει περισσότερες πιθανότητες επιβίωσης. Όταν ένα έντομο επισκέπτεται ένα λουλούδι για να πάρει το νέκταρ, η γύρι κολλάει πάνω στο σώμα και τα πόδια του. Καθώς το έντομο πετάει από το ένα λουλούδι στο άλλο, η γύρι πέφτει από το σώμα του στο στίγμα ενός άλλου άνθους. Το επόμενο στάδιο που απαιτείται για να ολοκληρωθεί η αναπαραγωγή των φυτών είναι να φτάσει ο γυρεόκοκκος στο οάριο και να το γονιμοποιήσει. Αυτή τη διαδικασία θα τη δούμε στο επόμενο βίντεο.